Εντάξει, και είσαι ωραίο παιδί ακούγεσαι. Πες μια καλή κουβεντούλα. Θα σε πάρουμε στο τζάμπα μετά. Άμα όμως μια καλή κουβέντα, αυτό έχουμε ανάγκη. Που κλείσσα την καλή κουβέντα, στο από κοντά. Τώρα εγώ σου λέω τι θα γίνει να βγούμε εμάς τους τρεις. Τι θα γίνει, με εμάς τρεις. Κάτσε τρεις εσύ και δύο εμείς. Όχι και οι τρίτη και εσύ τέσσερις. Έχουμε και τρίτη σου λέω. Εμείς οι τρεις να πούμε θα περάσουμε ωραία. Πόσο θες ακόμα μου. Ωραία. Για να πούμε κάτι άλλο. Με τι θα έχεις, με μηχανή? Όχι, με το αμαξάκι να μου. Τι αμάξι έχεις για να το γνωρίσω, για να σε δω το μπαλκόνι? Ένα μη 3. Ένα μη 3. Α, το κάπριο. Όχι, το κλειστό. Α, το κλειστό. Ωραία, για πες ρε μαγκάκι και αναλογίες, γιατί έχω πολύ... Άμα γουστάρεις έρχομαι και με τη μηχανή να σε βολτάρω, δεν έχω πρόβλημα. Με τη μηχανή. Και πώς θα βγούμε καλή και τρεις επάνω? Δεν σ' άκουσα. Πώς θα πει και η φίλη μου επάνω? Να σε πάω πρώτα εσένα κολοφεράτσα και μετά και τη φίλου σου, άμα θες να πούμε. Αχ, κολοφεράτσα, αυτό μου αρέσει. Ωραία. Λοιπόν, από ποια περιοχή θα έρθει? Δεν σ' άκουσα. Από ποια περιοχή θα έρθει? Από Κηφισιά. Από Κηφισιά. Ωραία, για πες για κάτι τελευταίο για να δώσουμε το ραντεβού. Θέλω να μου πεις εμφανισιακά πώς είσαι. 1,85. 85 κιλάκια, είναι μελαχρινός. Πολύ καλός. Μπορείς να στείλεις φωτογραφία? Τη φωτογραφία θα σε στείλω όταν έρθω από κοντά και θα σου στείλω και ό,τι θες να πούμε. Να το πάρεις, να το έχεις δικό σου. Να το έχω δικό μου. Αν να υποφέρω, ας έρθεις. Να σε θυμάμαι για μια ζωή, τι να κάνω. Ωραία, εσύ να πούμε, δώσε τώρα να πούμε ένα φυλάκι με τη φίλη σου. Ναι. Δώσε ένα φυλάκι τώρα με τη φίλη σου για να ξέρω από πού να έρθω να πούμε, να σας ακούσω. Α, θες φυλάκι με τη φίλη μου? Αμέ. Θες να της χτυπήσω και το κολαράκι να ακούσει? Για χτύπα τη στρίκο το κολαράκι. Για. Ακούς κλάβη άντρα? Ωραίο κολαράκι πρέπει να έχει φίλη σου. Θες να χτυπήσω και εγώ λίγο την ψολάρα μου να πούμε, σ' ακούς τι να ακούσει. Το κινητό να την ακούσει ο βρωμόπους τα άντρα κάβια. Έλα. Χτύπα το καριόλι. Από το πούστη. Σ' αρέσει η πουτσα μου? Πώς να χτυπάει το σφυρί είναι. Να σου πω πόση πόντι είναι. 22 το είπα και στη φιλαρίτσα σου το είπα. 22 όρθια ή κάτω? Δεν σ' άκουσα? 22 όρθια. Όρθια μανίτσα μου, εντάξει είπαμε να πούμε. Όρθια αλλά είναι χοντρή σαν λουκάνικο. Όταν τη βάλεις στο στόμα καταλάβεις που δεν μπορείς να τη βάλεις στο στόμα. Αχ, το στόμα, έχω μικρό στόμα. Αυτό δεν στο πόλο Δεν θα χωράει τότε η πουτσα μου. Αχ, καύλα άντρα, να σου πω. Για πες μου. Είσαι ξυρισμένος ή άντρικος? Παντού ξυρισμένος είμαι γουγλά. Παντού. Παντού μέχρι και στη χολοτρυπίδα για να μου τη γλύψεις ξυρισμένος είμαι. Τρένα για κολοτρυπίδες, μην μου λες τέτοια. Ξυρισμένη είναι και ροζούλα όπως αρέσει. Ξυρισμένη ή ξυρισμένος ο κόλος? Ξυρισμένη εσύ είπες? Ξυρισμένη η κολοτρυπίδα μου είναι για να μου τη γλύψεις. Μην ξενερώσω, να σου πω. Πες μου. Πειράζει όμως που δεν γλύφω κόλλο. Δεν πειράζει η μανίτσα μου, θα σε γλύψω εγώ την κολάρα, μη στεναχωριέσαι. Και εσύ θα συμμετέχεις, σταμάτη. Έχω και το σκύλο εδώ. Έχεις και το σκύλο, Και κάνει κάτι γλυφτήμα. Η φίλη σου ακόμα εκεί είναι? Εδώ είναι το σκύλο πλέον να τηλεπίσει που είναι στο λάπη. Ναι. Δεν σ' ακούω λίγο λίγο πιο δυνατά γουρλά. Έφυγε πελάτης, λέω, καβεάτρα και πλένεται, δηλαδή σε κολλιάρα. Και πλένεται η γάβλα, Ναι. Πού είναι τώρα, στο ντους μέσα? Του πέρα αυτός που ήρθε κάτι φλόκια από το 81 και να χύσει ο πούστης. Τι μαλάκας είναι, εγώ θα στα δώσω όλα, θα σου κάνω τη μούρη, μιλόπιτα θα στη κάνω από τα φλόγια. Μ' αρέσει γιατί κάνει καρδί τη δερμίζα. Θα στη κάνω εγώ μανίτσα μου, τη μούρη σου, θα στη κάνω τι να σου πω να σου ρίξω τόσα πολλά πνιγής. Πιχτά είναι πιχτά. Είναι πιχτά να πούμε και θα στάζω στη γλωσσίτσα σου και θα τα ρουφάς όλα. Τι να κάνω τώρα? Κάνω τώρα, δεν ξέρω τι να κάνω. Τι να κάνεις? Ναι. Να πάθει λίγο στη φίλη σου και να της χτυπήσει λίγο το κολαράκι της πριν στο μπάνιο. Να το ξαναχτυπήσω? Ναι, πήγαινε σε παρακαλώ. Περίμενε μεριάρες. Έλα. Πού είναι η φίλη σου? Καταρχήν για να μην σε χρεώνει, είναι WhatsApp. Παίρνεις, δεν χρεώνεται. Δυστυχώς μπορεί να αποσύγει, να σου πω την αλήθεια.
Αχρεώνεται το μανάρι μου. Δεν πειράζει κούκλα, εγώ σου είπα δεν υπάρχει πρόβλημα ούτε για τη χρέωση, ούτε για τα φράγκα, ούτε για τίποτα. Για να σε βάλω κάτω να σε ξεσκίσω δεν υπάρχει πρόβλημα να πούμε. Περίμενε τώρα, περίμενε. Ηρώ, τι λες να κάνεις? Θα βρισκάρουμε. Να σου πω τι είπε. Για πες. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τώρα. Έχουμε μία συμφωνία, μιλήσαμε τόσο με το τηλέφωνο και λέμε τώρα. Ακούς? Σ' ακούω κούκλα. Ξεκάθαρα πράγματα. Λοιπόν, χρήμα δεν ενδιαφέρομαστε να πάρουμε τώρα αυτή τη στιγμή γιατί εμένα με Κούκλα, εγώ ό,τι είπα και στη φίλη σου. Το χρήμα θα το δείτε στο τέλος να μου πείτε άμα το θέλετε. Εγώ σου λέω ότι δεν θα μου το ζητήσετε. Πέρα από εκεί ό,τι θες εσύ να πούμε. Άκουσε ρε τυπά, μην λένε τα άγρια. Πες μου μωρή καβλιάρα, πες μου μωρή ξεκολιάρα, πες μου. Άντρα, κάτσε στη θέση σου και άκου την πουτάνα σου και μην μιλάς. Την ακούω την καύλα, την ακούω. Έτσι, μπράβο καρδιόλη. Να ακούω και να σου πω και την αλήθεια, έχω βάλει και την πουτσα μου έξω γιατί παίζω τώρα να πω. Επειδή είσαι πολύ γαύλα να πούμε η φωνή σου τώρα. Έτσι, μπράβο μωρό μου, γιατί έτσι τους γαμάω εγώ τους άντρες σου στην αισθητική. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Έτσι και γαμίσει, αγριάζα και στην άκρη. Έτσι μπράβο. Πες μου τώρα μωρέ γαύλα πώς θα γίνει το θέμα, για πες μου. Λοιπόν, άκου τώρα καβλιάντρα. Παίρνεις το Mi 3, τι έχεις αυτοκίνητο Mi 4, δεν ξέρω τι έχει. Mi 3 και να σε βολτάρω και όλα τις πάω που θες μωρή καύλα. Έτσι, μπράβο, πάλι βρωμιάρι πούστη. Παίρνεις το αυτοκίνητο, κατεβαίνεις κάτω την Όμορφη Γκράντε, μας πας ένα ποτάκι. Όπου γουστάρει γαύλα μου, όπου γουστάρει. Λοιπόν, και γυρνάμε μετά και ξεσκιζόμαστε. Πού γουστάρει θα σε πάω ποτάκι να πούμε. Λοιπόν, όπου γουστάρουμε, πάμε σε ένα κλαμπάκι έτσι να τη βρούμε, να πιούμε, να πούμε. Στο δικό μου θα σε πάω, γούγλα. Ποιο δικό σου? Στο δικό μου να πούμε, εκεί που έχω μετοχές να πούμε, να σε πάω. Πού έχεις μωρό μου? Στο 10, στο μικρό λίμαν, θα περάσουμε ωραία. Γουστάρω ρε τύπε. Λοιπόν, πες μου τι ώρα... Όλο το μαγαζί για πάρτι σου θα είναι σήμερα, στο λέω εγώ να πούμε. Ωραία, πες μου τι ώρα είσαι εδώ. Τι ώρα είναι, κάτσε να πούμε. Κατά τι ώρα θες να περάσω εσύ πες μου, εγώ τι ώρα γουστάρεις περνάω. Καταρχήν από ποια περιοχή πες θα έρθει? Από Κηφισιά. Πόση ώρα θες για καλή θέα? Άμα το κάνω στα γρήγορα, σε ένα τεταρτάκι θα είμαι εκεί. Ωραία, πες μου τι ώρα είναι τώρα. Η ώρα τώρα κάτσε να σου πω κουκλά. 1 παρά 10 πάει. Ωραία, καβλιά 1 παρά 10. 2 παρά 20. Ναι. Είσαι Βαβάκι. Ναι. Άκουσε τώρα, Βαβάκι και Δημοσθένος. Βαβάκι και Δημοσθένος. Τι έχεις Βαβάκι? Δεν σ' άκουσα. Τι ξέρεις για τη Βαβάκι? Θα τη ρωτήσω εκεί, θα τη βρω μη στεναχωριέσαι γούγλα. Θα βάλω και το GPS να πούμε το μαραφέ να δουλεύει. Ωραία, και άκουσε τώρα να σου πω γιατί η γυναίκα είμαι εγώ Μαρκίδια, είμαι και μαγιόρισα. Για πες. Λοιπόν, είπα, είμαι 52, είναι 65. Ρε γούγλα, μόνο από τη φωνή δεν θέλω τίποτα, ούτε πόσο είσαι, ούτε τίποτα να μου πεις. Θα τη βρούμε ωραία, δεν θέλω να μου πεις τώρα. Δεν θα αγοράζω να πούμε να μου πεις αναλογίες σου, δεν θέλω. Τέτοια με ξενερώνουν να μου πεις τώρα πόσο είσαι. Θα σε δω από κοντά και θα τη βρούμε οι δυο μας να πούμε. Να σου πω τι σου λέω, μην τρέξεις πολλά, θα ακούσεις κάτι. Γιατί εγώ είμαι μαγιόρα και σου θα πάνε πολλά από κάτω, μπορεί να είναι γυναίκα ή αφαρκίδια. Ωραία. Είναι μια ντόμπρα και ωραία. Με ακούς τώρα? Σ' ακούω μουριάβα. Είπα τις αναλογίες μου. Είμαι καβλιά και καλό, κάνω καλά και κάνω ωραίο κομμάτι. Την καταπίνεις όλη την πουτσα. Σ' ακούω. Καταρχήν η ηρώα είναι στημένη με κούση και από εδώ και από εκεί, αλλά επειδή εγώ είμαι λίγο πιο αντουαλέ, είμαι λίγο πιο ανώμαλη, φοράω σπινάκι, απλή μπλούζα γυμνασιών, λοιπόν και άβαυτη, εγώ τελειώνω και βγαίνω και άβαυτη. Έτσι μπορεί γούγλα. Άβαυτη, γιατί άμα σου ρίξω τα χέρια μου θα σου χαλάσει να πούμε το eyeliner. Έτσι μπράβο, λοιπόν, ξεκινά, μάζεψε τα καλά και κατεβαίνεις κάτω. Για πες μου να πούμε τώρα, όμως θα φέρεις και τη φίλη σου. Μαζί, και αν θες έχουμε και τρίτα άτομα, Πρώτα θα κουμαντάρω εσάς οι δυο και μετά φέρετε όποιον θέλετε. Λοιπόν, μπαίνω να κάνω μπάνιο, να πλύνω τη χοντρή μου την ημέρα. Ναι. Μπες λίγο με το κινητό στο μπάνιο, ακούσω λίγο το νεράκι να πέφτει στα βυζάκια σου. Θέλω, γιατί να σου πω την αλήθεια, την έχω βάλει και έξω να πούμε και μέτρος να χύσω. Όπα φίλε, όπα, τώρα τα χαλάμε εδώ. Δεν τα χαλάω, θα μου ξανασηκωθεί και θα στη δώσω να δεις να δούμε πως θα στη δώσω, δεν έχω πρόβλημα. Εγώ τόση ώρα να παιδεύουμε τσάπα
Για να αρχίσεις τώρα, χωρίς να αρχίσεις πάνω στον κόλλο, δεν είναι. Βρε, θα αρχίσω και στον κόλλο σου και στα βυζάκια σου και όπου γουστάρεις θα αρχίσω. Εγώ θέλω λίγο το νεράκι να ακουστεί να παίζει τα βυζάκια σου τώρα. Το νερό το έχουμε οικονομία γιατί είναι και ακριβό. Δεν έχει το κεφάλι, δεν μπορεί να το έχει νερό. Θα σε φτιάξω εγώ Google μου να σου δώσω και το νερό και το μηνιάτικο και ό,τι γουστάρεις. Αλλά στα λόγια και εγώ μπορεί να σου πω τώρα αλήθεια. Λοιπόν, εγώ θα σου ρίξω. Όταν σου έρθω με το τσέκι σου δώσω να το εξαρχηρώσω, θα σου πω εγώ τι λόγια μου λέω τώρα, γιατί σου λέω. Έχεις λόγο τη μια. Και πούτσα έχω και λόγο και ό,τι θες εγώ. Ωραία. Τότε θα αφήνουμε εδώ. Μπαίνω κάνω μπάνιο, τα νερά άστα για τους ακόλυμους. Μπαίνω κάνω μπάνιο. Και μετά μόλις έρθουμε εδώ θα πέσει άφθονο νερό, άφθονο τσιμπούκι και τη γουστάρι. Ωραία, απλά. Εντάξει. Θα περάσω από εκεί που μου πες. Βαδάκι πόσο μου πες? Θα κοίσου όμως, 2 παρά 20 θα είσαι εδώ έτσι, μιλάω αγρία. Βαδάκι. Βαδάκι και δημοσιονής γωνία. Ωραία. Λοιπόν, να ακούς. Σ' ακούω μωρέ καύλα, σ' ακούω. Μην μου φωνές γιατί θα σε αρχίσω τα χαστούκια όταν έρθω και δεν... Έλα να σου πω. Θα σε αρχίσω τα χαστούκια και δεν θα τη γλιτώνεις μετά. Πρόσεχε. Θα μου κλάσεις τη μουνάρα, μαλάκα. Τη χλύψω, δεν θα τη κλάσω τη μουνάρα. Ακούς τι σου λέω. Ακούω. Σ' ακούω μωρέ καύλα, σ' ακούω. Πάνω από το κρεβάτι μου ακριβώς έχω 2 χειροπέδες. Θέλω την ώρα που θα μπούμε στο σπίτι. Ακούς. Έχω μία διαστροφή. Τι θέλω αυτή τη στιγμή, θα μπω εγώ μέσα στο σπίτι πρώτη. Θα κλείσω την πόρτα και θέλω να χτυπήσει το κουδούνι. Θα πω παρακαλώ ποιος είναι και θα πεις μοιράζω φυλάδια. Θα ανοίξω εγώ ύποπτα, υποτίθεται ότι είναι κάποιος που μοιράζει φυλάδια και θέλω να με στριμώξει και να μου βάλεις τις χειροπέδες και να με βιάσεις παρά τη θέληση. Ρε, ό,τι θες να σου βάλω και τα φυλάδια στον κόλλο, ό,τι θες να σου κάνω. Στο βάλω τα φυλάδια, ξεβάζομαι. Σου. Μωρή κάπλα και άλλη κάπλα οι φίλοι σου να πούμε γελάει αλλά ότι θα της βάλω το τσιμπούκι στο στόμα θα σταματήσει να γελάει πες της. Αυτή γελάει πάντα, είναι στη χαρά της πούστας. Λοιπόν, άκου τώρα για να μην παίξουμε άλλη το μνήμα. Το κουκλά, εγώ λέω να σταματήσουμε τα λόγια να μπω κι εγώ για ένα μπανάκι να πλύνω την πούτσα μου και θα σου έρθω από εκεί να σε γαμίσω γιατί δεν θα προλάβω στη τελεγή να πούμε. Έλα καύλα, κλείσε και να μην σε σκύψει. Γεια σου καύλα, γεια.